Φίλοι και φίλες, γεια σας. Είμαστε εδώ πάλι με την ώρα των αθλητών, με αθλητές από όλα τα αθλήματα και συνήθως από αθλήματα που δεν έχουν αυτή τη γνώση του πολλή κόσμου, αθλήματα που ασχολούνται με πολεμικές τέχνες. Μπορείτε να μας βλέπετε στο Instagram η ώρα των αθλητών, στο YouTube μπορείτε να δείτε τις εκπομπές μας η ώρα των αθλητών και επίσης μπορεί να στείλετε το email σας, nicolasmastrokostopoulos, @gmail.com, να μας πείτε ό,τι θέλετε για το άθλημά σας. Πέραν τούτου, έχουμε δει μεγάλους παγκόσμιους πρωταθλητές εδώ, Ολυμπιονίκες, προπονητές, αλλά το μέλλον είναι τα νέα παιδιά. Τα νέα παιδιά που αυτά είναι που θα μας φέρουν τους τίτλους στον αθλητισμό και στη μετέπειτα ζωή. Μαζί μου λοιπόν εδώ έχω ένα ιδιαίτερο παιδί, δυνατό παιδί, τον Αναστάση το Λαούδη. Καλώς όρισες. Καλησπέρα. Καλώς σε βρήκα. Καλώς ήρθες. Μόλις 16 χρονών, έτσι. Ναι. Ακόμα στο σχολείο στη Δευτέρα Λυκείου. Στη Δευτέρα Λυκείου. Λοιπόν, νομίζω ότι τελειώνεις συναφή με τον αθλημάτο σου. Ναι, φυσιοθεραπευτής μου και ναι, πει. ναι. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Χρειάζεται ένας φυσιοθεραπευτής όταν είναι ένας μεγάλος αθλητής. Αν είναι συμπίπτουνε. Γιατί μπορεί να είσαι μικρός, αλλά από ό,τι έχω ακούσει και έχω δει, έχεις αρκετούς τίτλους για την ηλικία σου και αρκετές προτάσεις, τις οποίες θα τις πούμε. Δεν μου λες, Αναστάση μου, πόσο καιρό ασχολείσαι με αυτό το άθλημα? Ασχολούμαι με το Kung Fu από τα 4 μου, σχεδόν 12 χρόνια, με το σύστημα Fujopai, που είναι στυλ της Νότιας Γροθιάς, και είμαι κάτοχος μαύρης ζώνης και αυτό το καλοκαίρι πηγαίνω για την πρώτη βαθμίδα. Dan το λένε. Dan το λένε. Εντάξει, δεν ξέρουμε και εμείς. Και ασχολούμαι και με το kickboxing, στο οποίο άρχισα στα 9 μου, λίγο πιο μετά, που είμαι και εκεί κάτοχος μαύρης ζώνης και είμαι και ανήκω και στην εθνική ομάδα. Α, μπράβο, μπράβο. Πολυτάλαντος λοιπόν, και όχι μόνο σε ένα άθλημα πολεμικών τεχνών. Πώς ξεκίνησες, από πόσο χρονών είχες, από την αρχή κατευθείαν ξεκίνησες με πολεμικές τέχνες? Την αρχή. Στην αρχή έκανα λίγο ποδόσφαιρο, λίγο μπάσκετ, αλλά στη συνέχεια, αφού με παρότριναν οι γονείς μου να αρχίσω πολεμικές τέχνες, άρχισα με το κουνφού. Και στη συνέχεια σιγά σιγά με τη βοήθεια του δασκάλου μου ενσωματώθηκα και στο kickboxing. Μάλιστα, είναι κοντινά αθλήματα, διαφορετικές λαβές, μερικά πράγματα είναι διαφορετικά, αλλά πάντα μιλάμε για πολεμικές τέχνες και αυτό που σημαίνει είναι αυτοάμυνα. Ναι. Εσείς τώρα στην εποχή μας, αυτή την εποχή που διανύουμε, υπάρχουν διάφορα προβλήματα όσον αφορά στο δρόμο. Παντού. Αντιμετωπίζουν, έχει γίνει πιο πονηρή καιρή, πιο δύσκολα οικονομικά ο κόσμος, αν αντιμετωπίζει την κατάσταση διαφορετικά και όλα είναι διαφορετικά. Πώς ο μπαμπάς σε έβαλε στο λούκι που λέμε? Ασχολιότανε καθόλου? Είχε ασχοληθεί? Όχι πολύ, αλλά κάτι λίγα από μικρός, ναι. Του άρεσε, έτσι? Του άρεσε εκείνου και είπε να βάλει τον γιο σε κάτι από αυτό που ίσως να ήθελε να κάνει και εκείνος. Που τελικά, γιατί παλιότερα, να ξέρεις ότι θα έχει διαβάσει, φαντάζομαι, την ιστορία, ότι υπήρχαν πολύ λίγες σχολές και πολύ λίγοι δασκάλοι. Και από αυτούς τους λίγους δασκάλους βγήκαν αρκετοί, που κάποιος από αυτούς είναι που σε ξεκίνησε και σένα, προφανέστατα. Πόσο καιρό χρειάζεσαι να προετοιμαστείς, Αναστάση μου? Εξαρτάται το πρωτάθλημα. Αν είναι ένα εγχώριο πρωτάθλημα, περίπου 2 εβδομάδες είναι αρκετές. Ναι, αλλά δεν κάθεσαι όμως το καιρό. Δουλεύεις. Δεν δουλεύω καθημερινώς. Άμα όμως είναι ένα πρωτάθλημα πανευρωπαϊκό, παγκόσμιο, που ανταγωνίζομαι παγκόσμιους πρωταθλητές, ανταγωνίζομαι τους καλύτερους, με λίγα λόγια, ένας μήνας με διπλές προπονήσεις είναι
Αρκετό. Αρκετό. Με διπλή ένταση, με τα πάντα. Με διπλή ένταση. Διπλές προπονήσεις. Δώσε μια έμφαση της όλης κατάστασης και θα παρακαλούσα να βλέπαμε και εδώ στα πλάνα από τους αγώνες και από τη σχολή εκεί που βλέπω του Αναστάση. Εκεί που είσαι Αναστάση. Στο Athens Challenge. Athens Challenge. Μάλιστα. Αυτό είναι κάποιος αγώνας ο οποίος στέφτηκες εκεί. Τρίτη θέση. Στη Γουσού, το οποίο είναι πανελλήνιο πρωτάθλημα. Εδώ είναι ξανά στο Athens Challenge. Εκεί τι είναι αυτό το Σπαθί. Σπαθί. Κάνουμε και σπαθί λοιπόν. Και σπαθί και κοντάρι και πολλά άλλα όπλα. Δηλαδή, μπορεί να αντιμετωπίσει μια κατάσταση οποιοδήποτε άνθρωπο, του λέω σε γενικευμένο, βρίσκεται σε ένα ξύλο κάτω και να ξέρει αν ξέρει να το κινεί όπως πρέπει, τότε θα μπορέσει να αντιμετωπίσει τις καταστάσεις. Για πες μου κι άλλα εκεί πέρα που βλέπω, τις άλλες διακρίσεις. Εγχώρια πρωταθλήματα πάρα πολλά. Με πολλές κατακτήσεις. Πότε πρόλαβες, ρε παιδί μου, ο πρώτος αγώνας που κατέβηκες πότε ήτανε? Ήτανε στα 5 μου. Στα 5? Με πόσο καιρό προετοιμασία? Πολύ λίγο. Την πρώτη φόρμα παρουσίασα του στυλ του οποίο κάνω, που πήρα πρώτη θέση. Μάλιστα. Μάλιστα. Προφανώς ήσουν χαρισματικός από ότι για να σε βάλουν, για να το κάνεις αυτό. Και αυτό το φαίνεται το χαρισματικό που έχεις. Εκεί τώρα είσαι στο kickboxing, νομίζω. Στο kick light είναι ένα στυλ του kickboxing και αυτό είναι το point fighting. Light, τι ακριβώς είναι αυτό? Είναι να ξέρει και ο κόσμος. Είναι ένα στυλ το οποίο παίζεται με διαγώνια στάση και είναι με περισσότερα ευθεία χτυπήματα. Και βρίσκεται και παίζεται σε τατάμι. Σε τατάμι, έτσι. Εδώ σε βλέπω με την κάσκα, φυσικά. Ναι. Με όλα τα προστατευτικά. Μπορείς να μην τα φοράς κιόλας? Σε αυτά τα στυλ τα οποία κάνω είναι απαραίτητα. Είναι απαραίτητα. Υπάρχουν αγώνες που δεν χρησιμοποιείς τα προστατευτικά? Όχι, όλοι οι αγώνες είναι με προστατευτικά. Ακριβώς. Και τι περιλαμβάνουν τα προστατευτικά? Κάσκα, μασέλα, γάντια, επιαγωνίδες, επικαλαμίδες και παπούτσια και σπασουάρ. Παπούτσια διαφορετικά από... Ναι, διαφορετικά από το ring. Είναι ξεχωριστά με τις επικαλαμίδες. Μάλιστα. Και πιο μαλακά. Πιο μαλακά. Καλύτερη πρόσβαση στο πάτωμα δηλαδή. Δεν ακουμπάνε καθόλου το πάτημα. Το πάτημά σου εξαρτάται από το δικό σου πάτημα πάνω στο τατάμι. Ναι, είναι λεπτή. Δεν είναι τύπου αερόσυλα. Έτσι ώστε όταν χτυπήσεις τον άλλον με πόδι να μην τραυματιστεί κι αυτός. Ακριβώς. Και όλες αυτές οι λεπτομέρειες που συζητάμε είναι και άλλα παιδιά. Και μικρότερα παιδιά, έτσι. Τώρα εσύ πας σε άλλο επίπεδο. Και μικρότερα παιδιά που θα το ήθελες να βλέπεις νεότερα παιδιά να κάνουν, να μαθαίνουν. Βεβαίως. Και κάποια στιγμή θα γίνεις και εσύ δάσκαλος. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Με την πορεία που μας δείχνει την πορεία. Όχι να μην πάρουν τα μυαλά μας αέρα. Έτσι. Ένας αθλητής είναι βασικό να είναι λίγο ταπεινός. Αυτή την εντύπωση μου την έχεις δώσει από την αρχή. Δεν χρειάζεται να είμαστε υπερόπτες και να νομίζουμε ότι τα έχουμε πάρει όλα. Πάντα με μέτρο. Πάντα με μέτρο. Όταν έχεις χάσει, πώς έχεις νιώσει? Η ήττα είναι ένα κομμάτι της ζωής ενός αθλητή. Οπότε όταν χάνεις πρέπει να σκεφτείς τι έχεις κάνει λάθος, να σκεφτείς πώς έπαιξες και αυτά τα λάθη να μην τα επαναλαμβάνεις στο επόμενο αγώνα, στο επόμενο πρωτάθλημα και ούτε στην προπόνηση. Και εσύ και ο προπονητής προφανώς την ώρα που σου λέει τα αναλύουμε μετά από κάθε οποιαδήποτε αγώνα. Λεπτομέρεια. Ναι, οποιαδήποτε λεπτομέρεια, οποιοδήποτε λάθος το αναλύουμε. Τώρα σε τι κατάσταση είσαι, τι κάνεις? Γιατί μου έλεγες ότι κάνω και εκτός από το Φουντζουπάι, κάνεις και kickboxing, έτσι. Ναι. Ετοιμάζεσαι για κάτι συγκεκριμένο? Αυτή τη στιγμή δεν... Καλά, τώρα δεν ετοιμάζεσαι για τίποτα, λόγω κορονοϊού. Δεν ετοιμάζομαι για τίποτα, δυστυχώς. Το μόνο που κάνουμε είναι να τρέχουμε στις πλατείες, στους δρόμους και αυτά. Εκτός από αυτά, καθημερινώς προπόνηση στο σπίτι. Στο σπίτι, έχεις σάκο? Έχω σάκο, έχω όργανα γυμναστικής, οπότε βολεύομαι κανονικά μέσα στο σπίτι και κάνω την προπόνησή μου. Ναι, και στόχος κρατάει ο μπαμπάς, φαντάζομαι. Ναι. Τι τραβάει ο άνθρωπος. Λοιπόν, εντάξει, δεν έχει και άλλη επιλογή. Εκείνος έβαλε στο λόγο και εκείνος πρέπει να αντιμετωπίσει τις καταστάσεις αυτές. Λοιπόν, εσύ τώρα ποιο είναι το μέλλον σου, τι σκέφτεσαι εσύ για το μέλλον σου, τι προετοιμάζεις? Καλά, τώρα είπαμε αυτό που είπαμε, είναι και κλεισμένο το θυρών όλα αυτά. Απλώς κρατάμε λίγο τη φλόγα για να την
ξαπολύσουμε μετά. Ναι. Ναι, τι έχεις υπόψη σου μετά, Έχω στόχο για αρχή να πάω στο παγκόσμιο, που ευελπιστώ να γίνει. Και στη συνέχεια, μόλις μεγαλώσω, στόχο θέλω να ανοίξω μια σχολή πολεμικών τεχνών, έτσι ώστε να διδάξω στα νέα παιδιά την πολεμική τέχνη την οποία έμαθα κι εγώ. Μάλιστα. Και ακόμα τι μαθαίνεις. Και πάντα μαθαίνουμε. Δηλαδή, πάντα μαθαίνουμε. όσο ζεις, μαθαίνεις. Είδες, συνδυαστικά με άλλα αθλήματα, βλέπεις ότι και εκείνη η λεπτομέρεια και αυτή η λεπτομέρεια και γίνεσαι καλύτερος. Αρκεί να έχεις στο μυαλό σου ότι να έχω να λαμβάνω. Να τα ρουφάω. Κατάλαβες, και όχι εγώ ξέρω. Και μετά να τα δίνω κιόλας. Και μετά να τα δώσεις, βέβαια. Νομίζω ότι αυτό το έχεις, να έχεις τη μεταδοτικότητα, γιατί και προηγουμένως που συζητάγαμε και τις προάλλες που συζητάγαμε, είδα ότι το έχεις και θα περπατήσεις. Σε ποια κατηγορία αγωνίζεσαι, είναι με κιλά, είναι με ηλικία και κιλά, πώς είναι αυτό το... Οι κατηγορίες στο kickboxing είναι με κιλά και με ηλικίες. Εγώ αγωνίζομαι στην πλην 63 κιλά, 16-18 ηλικιακά και πλην 69 κιλά, 16-18 ξανά ηλικιακά. Βέβαια υπάρχουν στο kickboxing και ανοιχτές κατηγορίες που παίζονται όλα τα κιλά και συγκεκριμένες ηλικίες βέβαια. Μάλιστα. Από 16 έως 18. Από 16 έως 18. Έχει μεγάλη διαφορά από 16 ως 18 σε ηλικία. Ναι, είναι, αυτό... άλλη και είναι πολύ μεγαλύτερη. Κάθε χρόνο βλέπεις ότι έχεις μεγαλύτερη μικρή ανάπτυξη. Γι' αυτό και οι 16χρονοι, οι νέοι στην κατηγορία, όταν μπαίνουν υπάρχουν κάποιες μικρές δυσκολίες. Ναι. Απέναντι στους πιο προχωρημένους που έχουν συνηθίσει στην κατηγορία και τα κιλά. Ναι, λογικό είναι. Αν έχεις 2 χρόνια αγώνες, άμα έχεις ξεκινήσει και. Ναι. Δηλαδή, εσύ από 16 στα 18 πλέον ο 16 μπαίνει μέσα ψαρωμένο στην ουσία. Ναι. Έτσι είναι. Εσύ τώρα πώς, σε τι κατάσταση είσαι που παίζεις από τα 16 μέχρι τα 18? Πολύ καλά, νιώθω τέλεια και θέλω να παίξω. Ναι. Και ας χάσεις. Και ας χάσω. Και ας χάσεις. Ναι. Αυτό είναι το βασικότερο, παιδιά. Πρέπει να κοιτάμε ότι δεν είναι πάντα να νικάμε. Είναι το θέμα να διαγωνιζόμαστε, να αγωνιζόμαστε και ας χάνουμε. Από τα λάθη μας μαθαίνουμε. Τι άλλο θέλεις να ακολουθήσεις από κάποιο άθλημα πολεμικών τεχνών που... Το τελευταίο εξάμηνο κάνω και πυγμαχία που με βοηθάει πάρα πολύ να βελτιώσω τα χέρια μου. Γενικότερα θέλω να μάθω πολλά αθλήματα και σαν γνώσεις και έτσι ώστε να μπορέσω να προσθέσω και στο μέλλον και στη σχολή μου, έτσι ώστε, όπως είπα και πριν, να μάθω και στα υπόλοιπα παιδιά τις γνώσεις μου, να τους περάσω νέα πράγματα. Ναι, όλοι που ασχολούνται με τις πολεμικές τέχνες δεν ασχολούνται μόνο με ένα, ασχολούνται με πάρα πολλά. Κατάλαβες, άλλο στο στίβο, ας πούμε, που ο άλλος μπορεί να είναι να παίξει στα 200, να παίξει στα 500, να παίξει και στα 1500. Πάλι το ίδιο. Είναι τελείως διαφορετικό όμως αυτό που κάνεις εσύ, δηλαδή και που κάνετε εσείς. Έτσι, καμιά εμπειρία που σου έχει αποτυπωθεί εδώ, βλέπω χαμός εκεί με την φανέλα της Εθνικής Ελλάδος εκεί? Όχι, εκεί ήμουνα με τη φανέλα της Γουσού. Της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας του Κунφού. Από, πώς θα είναι, αυτά που σου έχουν τύχει στο εξωτερικό, που έχεις παίξει? Έχω γενικότερα πολλές εμπειρίες, αλλά όλες οι εμπειρίες είναι συγκλονιστικές, ειδικά στον αθλητισμό και όταν κάνεις και πρωταθλητισμό. Ναι. Οπότε δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποια ιδιαίτερη. Πιστεύω πως όλες είναι, και οι ήττες μου, είναι ένα πράγμα το οποίο με βοηθάει στο να μάθω, αφού παίρνοντας τα θετικά και τα αρνητικά, να αναπτυχθώ και να προχωρήσω κανονικά. Θέλεις να πάρεις από όλα... Ναι, αλλά από όλα μάθεις. Πότε προλαβαίνεις να διαβάσεις, πότε προλαβαίνεις? Γιατί εκεί είναι το όλο πρόβλημα. Γιατί πολλοί γονείς λέει θα ξεκινήσεις, λέει καράτε, ή θα ξεκινήσεις τζούντο, οτιδήποτε άθλημα είναι αυτό. Και θα παρατήσεις τις σπουδές σου και δεν θα πας ψηλά. Όμως εσύ ετοιμάζεσαι, σπουδάζεις για φυσιοθεραπευτής. Πες μου λοιπόν πώς τα καταφέρνεις, δηλαδή πώς είναι η διάρκεια μιας ημέρας ενός αθλητού 16 ετών? Το διάβασμα μπαίνει συνήθως μετά από το σχολείο και στη συνέχεια υπογευματινές με βραδινές ώρες στα κανονικά μας, όχι τώρα. Είναι οι προπονήσεις, οπότε το διάβασμα το προλαβαίνω και το ολοκληρώνω πριν από τις προπονήσεις. Δηλαδή τελειώνει, ας πούμε, 2 η ώρα το σχολείο. Μέχρι τις 5 η ώρα διαβάζω. Μέχρι τις 5 η ώρα διαβάζεις. Και μετά κάνεις τις προπονήσεις σου. Ναι. Που τελειώνω γύρω στις 11.
11.30. Και μετά τέρμα. Φαΐ και καλό ύπνο. Και καλό ύπνο, ναι, χρειάζεται. Και δεν το προλάβαινες κιόλας τον ύπνο. Άμα πέτεις 11 η ώρα, 11-12 η ώρα, 12 η ώρα. Άμα το έχεις συνηθίσει το πρόγραμμά σου και σε ξεκουράζει και έχεις βρει το τέμπο αυτό, είναι μια χαρά. Η αγάπη για τον αθλητισμό σε ξεκουράζει. Γενικά, ό,τι αγαπάς, γενικά, σε γενικευμένα, αψηφίσεις την όλη, αυτό που τραβάς. Σου αρέσει, το αγαπάς και ας είναι και λιγότερος ο χρόνος, έτσι δεν είναι. Κάμια εμπειρία μέσα από κανέναν αγώνα που σου είχε κάποια λεπτομέρεια, κάποια ζήγηση, δεν πέρασαν τα κιλά σου, δεν το εύχεσαι. Αγώνα στο Βέλγιο. Που ήμουν ισοπαλία με τον αντίπαλό μου, ήταν για να περάσουμε στους ημιτελικούς και στο τελευταίο δευτερόλεπτο, τελευταία 2 δεύτερα, του τζίμπησα τον πόντο και πέρασα στην επόμενη φάση. Δεν το περίμενες? Όχι, γιατί με είχε πιέσει πάρα πολύ εκείνη τη μέρα. Ήταν πιο ψηλός, ήταν λίγο πιο βάρης από μένα, ήταν λίγο παραπάνω κιλά και υπήρχε πίεση μες στον αγώνα. Ήταν ένα τετράλεπτο, 2 και 2, πολύ κουραστικά και έντονα. Και ο κοντότερος είναι γρηγορότερος καμιά φορά. Ναι. Είναι γρηγορότερος. Ενώ ο ψηλότερος θα σου φέρει, ας πούμε, την κλωτσιά επειδή έχει πιο μακρύ πόδι διαφορετικά. Κάπως έτσι. Δεν είναι? Ο καθένας έχει τα μειονεκτήματα και τα πλεονεκτήματά του. Ναι, ο κάθε αγώνα σου είναι και ένα focus πάνω στον αθλητή που παίζεις. Πώς θα τον αντιμετωπίσεις, δηλαδή, άμα έχεις ένα ψηλό. Προφανώς δεν τα λες εσύ, σε βοηθάει ο προπονητής σου, έτσι. Θα τον πούμε και τον προπονητή. Ποιος είναι ο προπονητής σου? Είναι ο δάσκαλος ο Νίκος Μέμος στο κουνφού. Γνωστός. Και στο point fighting είναι ο Γιούλιο Δαβίντι. Μάλιστα. Γνωστοί και οι δύο, μεγάλοι προπονητές και αυτό δεν χρειάζεται να το πω εγώ, το μεγάλοι προπονητές. Βλέπετε τι παιδιά βγάζουν. Σε τι επίπεδο. Τραυματισμούς. Τι γίνεται με αυτό το θέμα? Θα έχεις τραυματισμούς? Τραυματισμούς ευτυχώς δεν έχω. Τίποτα? Όχι. Ναι, γενικότερα δεν έχω τραυματισμούς. Κάποιο τράβηγμα, εντάξει, αλλά το περνάω πολύ γρήγορα. Ναι, εντάξει, κοίταξε να δεις, σε αυτήν την ηλικία που είσαι, προφανώς ανανέωση κυτάρων γίνεται άμεσα, οπότε ο οργανισμός αμέσως ανανεώνει τα κύτταρα και γίνεσαι καλά εσύ. Πρέπει να όμως, στην πορεία όμως πρέπει να είσαι και προσεκτικός με την όλη κατάσταση. Σου έχει τύχει να γυρίσεις έτσι ματωμένος και αυτά? Γκρινιάζει η μητέρα σου, λέει παιδί μου, χτύπησα? Έχει τύχει να γυρίσω ματωμένος από το εξωτερικό, από την Ουγγαρία ας πούμε, την οποία σε έναν αγώνα έφαγα μια γυριστή και μου άνοιξε η μύτη και γύρισα λίγο κινησμένος, αλλά εντάξει, το προσπερνάμε και συνεχίζουμε κανονικά. Ναι, είναι δεδομένο ότι θα φας και κάποια, αλλά εγώ ξέρεις τι ξέρω, ότι ας πούμε στο ποδόσφαιρο, άμα φας μια κλωτσιά, θα μείνεις στον τόπο. Ναι. Είσαι εκτός και 6 μήνες, ακούμε ποδοσφαιριστές. Σοβαροί τραυματισμοί. Ναι, υπάρχει στα αθλήματα τα μαχητικά, υπάρχουν αυτό που είπαμε, μια προστασία. Ενώ στο ποδόσφαιρο να πούμε μια πικαλαμίδα και τίποτα άλλο. Όπου αλλού πέσει, χτυπήσει, τσακιστικές. Και γι' αυτό, όπως λέγαμε και πριν, τα προστατευτικά είναι απαραίτητα. Είναι απαραίτητα βέβαια, γι' αυτό και σε βοηθάει. Βέβαια, στην προπόνησή σου πάντα χρησιμοποιείς προστατευτικά με το δάσκαλό σου? Πάντα. Και μασέλα και σπασουάρ και πικαλαμίδες και όλα. Χωρίς αυτά δεν κάνεις προπόνηση. Μάλιστα. Έχεις πάρει και βράβευση από ό,τι είδα στο Πανελλήνιο, στο Φουτζουπάι. Έχω πάρει βράβευση τιμής Ένεκεν μέσα σε 40 εξεταζόμενους για τη μαύρη ζώνη. Πήρα τη μεγαλύτερη βαθμολογία. Μάλιστα. Και από πού κρίνεται η μεγαλύτερη βαθμολογία? Βγαίνει μετά από την εξέταση των δασκάλων μας, επειδή είναι μπροστά και είναι σακριτές, και βγαίνει μετά από την αξιολόγηση των φόρμων των οποίων έχουμε για τη μαύρη ζώνη. Μάλιστα. Και μετά πορεύεις μετά τη μαύρη ζώνη η επόμενη κίνηση? Βαθμίδες, ναι, και να μάθω παραπάνω πράγματα. Ναι. Έχεις βράβευση του Αθλητικού Σωματείου της Αγίας Παρασκευής. Εκεί τι... για τη συμμετοχή μου στο εξωτερικό, στο παγκόσμιο κύπελλο της Αυστρίας, του Βελγίου, που πήρα πρώτη θέση, στην Ουγγαρία που πήρα πρώτη θέση. Αυτά. Στο kickbox, στο World Cup. Ναι. Ξέρω εγώ, σε έχω παρακολουθήσει. Και έχω και
πολλές... Έχεις και ντάνε. Δεν έχω ντάν. Δεν έχεις ντάν. Δεν έχω ντάν. Είναι δύσκολο αυτό πολύ. Όχι. Άμα γνωρίζεις στο κουνφού τις φόρμες, τις κάνεις σωστές και με σκληρή δουλειά, μια χαρά μπορείς να πας να πάρεις το πρώτο ντάν. Κάποιος που θέλει να ασχοληθεί, να ξεκινήσει, τους συμμαθητές σου, τους φίλους σου, πού πρέπει να πάει, πώς πρέπει... Άμα θέλει να κάνει γυμναστική μέσα στο σπίτι, μπορεί να την κάνει οπουδήποτε, μπορεί και έξω, αρκεί να έχει θέληση. Άμα θέλει όμως να ασχοληθεί με τον πρωταθλητισμό, πρέπει να ψάξει για τους καλύτερους. Τους καλύτερους τους βρίσκεις ψάχνοντας, ούτως ή άλλως όπως γνωρίζουμε, ο κόσμος στον αθλητισμό και στις πολεμικές τέχνες είναι μικρός, οπότε όλοι γνωρίζονται. Ναι, αυτό είναι δεδομένο. Και στις συζητήσεις που ήμασταν μαζί, ο ένας γνωρίζει τον άλλον. Αλλά είναι και τι σου ταιριάζει σαν προπονητής. Δηλαδή, μπορεί να έχεις, ξέρω εγώ, τον παγκόσμιο πρωταθλητή. Πού να σου πω τώρα. Στη χώρα πού έγινε το άθλημά σου, ρε παιδί μου, πού είναι η Ιαπωνία, από πού προέρχεται? Το κουνφού είναι από την Κίνα. Από την Κίνα, λοιπόν. Είναι αυτό το επίπεδο, ας πούμε, καμία σχέση αυτό το επίπεδο. Άλλο επίπεδο από ότι είναι οι προπονητές εδώ. Ναι. Το μόνο σίγουρο. Αλλά έχουμε και πολύ υψηλούς. Έχουμε πολύ υψηλούς προπονητές, ναι. Ναι, ξέρω. Έχω και κάποια παιδιά που έχουν έρθει από εδώ, αγωνίζονται μόνο στο εξωτερικό. Εσύ σκέφτεσαι για να πας λίγο πιο πάνω, σε κάποιο πιο μαχητικό, ας πούμε, στο K1, το σκέφτεσαι? Δεν το έχω στο νου μου ακόμα, αλλά προσπαθώ σιγά σιγά να βάζω κάποια αθλήματα, πολεμικές τέχνες, έτσι ώστε να μπορέσω να μάθω και να εμπλουτίσω τη βιβλιοθήκη μου. Τη βιβλιοθήκη του αθλητισμού, των πολεμικών τεχνών στην ουσία. Ναι. Μάλιστα. Και συνεχίζεις και προχωράς και σαν αθλητής και σαν πλέον μαθαίνεις και πολλά πράγματα από τη σχολή σου φυσιοθεραπευτών. Ναι. Βοηθιέσαι, δεν βοηθιέσαι? Βοηθάει πάρα πολύ, διότι είναι μέσα στον αθλητισμό και αυτό. Και μπορώ, άμα πάθω ένα μικροτραυματισμό, να τον ξεπεράσω και μόνος μου. Ναι, εντάξει, μέσω αυτού. Με τις γνώσεις κάποιος άλλος μου. δεν ξέρει ότι τα χτύπησες πριν να βάλεις πάγο. Εσύ το ξέρεις και θα πεις και στα άλλα παιδιά, βάλτε πάγο, γιατί... Εντάξει, θα επέμβω άμεσα. Ναι. Θα επέμβεις άμεσα. Τυχαίνουν αυτά και στο σχολείο μέσα και σε όλα αυτά. Οι συμμαθητές πώς σε αντιμετωπίζουν που ξέρουν ότι συμμαθητές και φίλοι σου δεν σε πλησιάζουν ή σε βλέπουν κανονικά? Όχι, κανονικά. Μια χαρά. Εσύ δίνεις το ερέθισμα να σε βλέπουν διαφορετικά? Τον αθλητισμό και τις πολεμικές τέχνες εγώ τον κάνω για μένα, δεν το κάνω για να το δείξω στον άλλον. Το κάνω για να φτάσω τον δικό μου στόχο, να πάρω αυτό που θέλω και μετά να δώσω αυτό που θέλω. Έχεις δρομολογήσει τη ζωή σου και τα θέλω σου και είναι πολύ σπάνιο σε αυτή την ηλικία να έχεις βγάλει πόρισμα. Όλοι είναι στο περίπου. Τι θέλω να πω, άλλο ένα πράγμα που θέλω να σε ρωτήσω, μια συμβουλή έτσι για το άθλημα, για τους φίλους, γιατί να έρθουν και να ασχοληθούν με τις πολεμικές στόχες και όχι με το στίβο, ας πούμε? Γνωρίζω πως πολλοί γονείς έχουν πρόβλημα γιατί πιστεύουν ότι τα παιδιά μπορεί να χτυπήσουν, αλλά μέσα από τη δικιά μου εμπειρία δεν είναι κάτι. Πιστεύω πως οι πολεμικές τέχνες γενικότερα και τα πολεμικά αθλήματα σου διδάσκουν διάφορα πράγματα τα οποία θα σε βοηθήσουν μέσα στη ζωή σου, ανεξαρτήτως τι είναι αυτό. Οπότε, άμα τους αρέσει, άμα αρέσει σε ένα παιδί, οι γονείς πρέπει να αφήσουν το παιδί να το κάνει. Ναι, γιατί υπάρχει και αυτό. Ναι, είναι ένα μπλοκ. Σε κολλάνε και σου λένε, επειδή φοβούνται αυτοί, να μην το κάνεις. Ναι, φοβούνται. Ναι. Το θέμα δεν είναι αυτό όμως, ότι όταν αντιμετωπίζεις τις καταστάσεις και εσύ πιστεύω ότι τώρα εντάξει, όχι ξέρεις να τις αντιμετωπίζεις για την πλάκα ουσιαστικά. Αυτό δεν πρέπει να το δουν οι γονείς, τα κορίτσια, τα κορίτσια της ηλικίας να καταλάβουν πως οι πολεμικές τέχνες βοηθάει σε πολλούς τομείς της ζωής. Και το ψυχολογικό. Και το ψυχολογικό. Ναι. Και νους υγιής, εν σώματι υγιής. Δεν είναι τυχαίο αυτό που ακούστηκε και ξέρουμε από την ώρα που γεννηθήκαμε στην προκειμένη περίπτωση. Τώρα,
τον επόμενο αγώνα που περιμένουμε, σε ποια κατηγορία υπολογίζεις να διαγωνιστείς? Με το καλό τον Αύγουστο στο παγκόσμιο, άμα γίνει, στην πλήν 63 16-18. 16-18. Πού θα γίνει? Στην Ουγγαρία. Ουγγαρία. Ακούω πολύ συχνά την Ουγγαρία ότι κάνει διάφορα. Είναι γενικότερα σαν χώρα και το άθλημα έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ εκεί πέρα, όπως και στην Αμερική. Και στην Αμερική. Κοντεύουν δηλαδή κάτι άλλες χώρες, ας πούμε, που δεν είναι αυτοί που το γέννησε το άθλημα, να το φτάνουν σε ένα άλλο επίπεδο. Ναι. Ναι, εντάξει, καλό είναι αυτό, δεν είναι κακό. Θέλω να σε ευχαριστήσω. Εγώ σας ευχαριστώ εδώ, που με καλέσατε. Που ένα νέο παιδί μας είπε αυτά τα πράγματα που πρέπει να τα ξέρουν και οι γονείς, αλλά και οι συμμαθητές, οι φίλοι και τα παιδιά της ηλικίας σας, να συνεχίζετε και να γυμνάζεστε, να μην μένετε σπίτι αυτή την εποχή. Αναστάση. Ναι. Αυτό είναι το βασικό. Καθημερινώς, έστω και να βγείτε για μισή ώρα έξω για περπάτημα, κάνει καλό. Να, ορίστε, και ο Αναστάσης τα λέει εδώ, για να μην μένουμε στο σπίτι, γιατί μετά θα τα πληρώσουμε. Θα πονάει η μέση, θα πονάνε τα πόδια, μη κάνοντας γυμναστική. Και βέβαια, αν το βοηθήσουμε και διατροφικά, μπορεί να έχουμε ένα αποτέλεσμα πολύ ωραίο και πολύ καλό. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ τον Αναστάση το Λαούδη που ήταν εδώ μαζί μας, ένας φοβερός αθλητής με πολύ μέλλον και πορεία. Σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν εδώ, Αναστάση μου. Θα τα ξαναπούμε σε αγώνα πλέον, γιατί τώρα είμαστε σε μια περίοδο που δεν γίνεται τίποτα. Απλώς κρατάμε τα ενία και είμαστε έτοιμοι για πάντα για τους αγώνες που θα έρθουν στο μέλλον. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης την εταιρεία Body Fitness με τα ελληνικά αυτά υπέροχα ρούχα. Body Fitness Sportswear, υπάρχει σελίδα στο Facebook. Επίσης μπορείτε να παραγγείλετε στο 211 11 74 187 και στο 694 41 89 45 και θα σας σταλούν αυθημερών στο χώρο σας. Ήταν μια φανταστική συνάντηση εδώ με ένα πολύ νέο παιδί που στην προκειμένη περίπτωση μας δίνει το ηθικό δίδαλμα. Θέλω να ευχαριστήσω που ήσασταν μαζί μας. Αναμένετε να είμαστε πάλι μαζί πολύ κοντά στην ώρα των αθλητών. Μείνετε συντονισμένοι. Right.